Καλώς ήρθατε παιδιά σε ένα ολοκαίριο βίντεο. Σήμερα είμαστε πάλι φυσικά με τον Brad και τον Wesley. Και το σημερινό βίντεο θα είναι για τις καινούριες ζάνες που πήρα για το χειμώνα. Και θα απαντήσω τις δύο πιο κλασικές ερωτήσεις που με κάνουν πάντα στο Instagram. Το πρώτο είναι πόσο τα πήρα. Και το δεύτερο είναι γιατί συγκεκριμένα αυτές τις ζάνες και όχι κάτι άλλο, πες πιο ωραία. Ας ξεκινήσουμε το γιατί πήρα αυτά. Αυτά είναι πρώτα απ' όλα original του M5. Είναι ένα πολύ καλό μέγεθος για το χειμώνα, δηλαδή είναι 19 τσόλ. Και δεν πρέπει να πάω στο κτέο να περάσω κάτι με χαρτιά και καταλάβατε τι εννοώ, έτσι, αυτές τις φασαρίες που είχαμε με αυτά εδώ. Και ναι, αυτά γιατί πήρα αυτά. Και τώρα πάμε στην τιμή. Η τιμή ήταν, παιδιά, ήταν πάρα πολύ σνέπιεν. Τα πήρα 800 ευρώ, για την ακρίβεια 799, μαζί με λάστιχο Michelin που έχει και αστέρι πάνω. Όχι, παιδιά, που είναι το αστέρι, το χάσαμε. Να το αστέρι. Το αστέρι σημαίνει ότι είναι έξτρα για το BMW αυτό το αμάξι. Και με μεταφορά κιόλας. Δηλαδή, σκεφτείτε, μεταφορά κάνει 70-80 ευρώ και εγώ πλήρωσα 799 και μου τα έστειλε σπίτι. Ζαντολάστιχα, original και είναι μόνο λίγο χτυπημένα, κάπου εδώ. Εντάξει, αυτό δεν πειράζει γιατί έτσι κι αλλιώς μόνο το χειμώνα οδηγάμε. Αλλά ναι. Τώρα, αύριο πάμε να τα βάλουμε. Περίπου έτσι θα φαίνονται. Και όταν τα βάλω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.